Έχω μιλήσει, προφανώς. Σταματήστε να γράφετε ψέματα μου. Θα μας πεις τι έγινε, τι έχεις να πω τη δικογραφία και θα δείτε τι έχει γίνει. Σταματήστε να γράφετε ψέματα. Τι έχει γίνει, τι έχει γίνει. Επειδή υπάρχουν οικογένειες, σταματήστε να γράφετε ψέματα. Η δικογραφία θα δείξει. Θες να πεις κάτι στην οικογένεια, θες να πεις κάτι Έχω μιλήσει στην οικογένεια, ας πούμε σε κάτω. Ας τα τσούκι.